Ας βρέξει ειδόνια σε πλάγιο δεύτερο και πράσινο, μη και στερέψει αυτή άνοιξε ποτέ. Ας βρέξει βιβλία δίχως γραφή, να σου διαβάζω τη σιωπή. Ας βρέξει γράμματα κλειστά και αδιάβαστα, χείλη ραμμένα, φωνές ανεκλάλητες ή ησυχία. Ας βρέξει δρόμους να μολυθούν οι σκέψεις όλους που αγέννητες καιρούς σύπτονται στα εσώτερα της νόησης τα δώματα. Ας βρέξει ελένες ωραίες πάνω από τρίες, κάτω από σκεπάσματα κλινών, να γεννηθούν οι ήρωες που περιμέναν στη σειρά επί Ματέο. Ας βρέξει ζωές, θες δωρεές, μες στον Ιούλιο Παρασκευές, μάτια μου Παρασκευές. Ας βρέξει ησυχία, φώτα κλειστά και ανάπαυση, να κοιμηθώ για μια φορά, να ακούσω τους αγγέλους. Ας βρέξει θάλασσα, θάλασσα, μάνα μου πρώτη, θάλασσα. Ας βρέξει κόπους, πτερόεσες μορφές, κατάψυχα επιθέματα, ιάματα, γιατρές. Ας βρέξει κανόνες, δεν τεμαχίζονται τα αισθήματα, οι λέξεις μονάχα, σ' αγαπώ. Ας βρέξει λέξεις, νυχτικές, της θάλασσας να γράφω ομορφιά μου. Ας βρέξει μέλι να μελωθεί ο ντουνιάς, να γλυκαθούνε και τις γης και οι πικραμένοι κι όλοι. Ας βρέξει νυν και αΐ. Ας βρέξει ψοκλήσια, ποίηματα σαν έσπερα πελάγια, να τα διαβάζουν οι ψυχές, ασβέστη και λουλάκι. Ας βρέξει όνειρα, να ζω με τις αγάπες μου και να νεκρώνει η θλίψη. Ας βρέξει πτέρυγες και αγνά κεριά, να πεταχτώ για μια στιγμή σε μια ζωή στα σώματα. Ας βρέξει ροδόστανο ή κόκκινο γλυκό κρασί, όπου στεγνώσαν οι έρωτες απ' την ανήλαιη του πόθου την πυρά, άπλωσαν λείψωνα ευθύς και απόμειναν στιχάκια. Ας βρέξει σκήτες, να ζωντανέψει έρημος, χαιρετισμούς στη Δέσποινα. Ας βρέξει τάματα, αργυρά, σφυρίλατα, μάνες και σώματα, πλάτες και σύμπαντα ή μια ασημένια θάλασσα να έχει μπλεχτεί στα πόδια, σαν ναυαγό, ολάκερος μες στο βυθό του κόλπου της. Τα παιδικά μου κύτταρα να βρω και μιαν αρχή.
Ας βρέξει στέρες ξενικές των αποβλήτων σκέπη. Ας βρέξει φώτα να σε δω, να σε ξαναδιαβάσω. Ας βρέξει χέρια να κρατηθούν οι λόγοι μας, μη και ξεπέσουν πάλι. Ας βρέξει ψυχές να ψηφθούν τα Σάββατα να ζαχαρώσει πίκρα. Ας βρέξει ώρες. Εγώ θα περιμένω εκεί, όπως αιώνες τώρα, μέχρι να βρέξει κόλληβα, να σχωρεθούν στα σύννεφα, να σχωρεθούν τα σύννεφα, να σχωρεθούν. Αυλαία, 40 και σήμερα, τη τελευταία λέξη δεν θα την πεις ποτέ.